αντεσετήψεις. Απορώνες τα αντεσετήψεις. Όταν πας ξένα χέρια να αγγίξεις. Όταν πας ξένα χέρια να αγγίξεις. Σπάει η φωνή μου σίδερα. Πόσο σε θέλω σήμερα. Ας τι να λέει. Ας τι να λέει. Δεύτερο που μεγαλώνω κι πάει πίσω πλάτα ο κορονοϊός. Ξεκίνασε γιατί είσαι τραγουδαγής. Στα αυτοκίνητα είσαι τραγουδαγής. Γύρισε, λέω, και μονασιά και γερά. Όχι το βράδυ στον Καρά. 10 με 1 μαζί με τον Βασίλη Καρά. Καλώς σας βρήκαμε. Καλημέρα. Ο ερμηνευτής που ό,τι έχει τραγουδήσει έχει ακουστεί σε κερκίδα και έχει κάνει και το μαγαζί ή όπου τραγουδάει να φαίνεται κερκίδα με την έννοια ότι είναι πάντα πολυπληθής και υπάρχει πάθος από τον κόσμο. Υπάρχει συνταγή. Συνταγή. Συνταγή μόνο για αρρώστιες δίνουν. Εμείς προσπαθούμε με τα τραγούδια να διασκεδάσουμε τον κόσμο και τίποτα παραπάνω. Και όσο γίνεται να είμαστε καλύτεροι. Βέβαια πάντα αυτό δεν το πετυχαίνουμε. Αλλά ένας καλλιτέχνης πρέπει να είναι πάντα άψογος και να μπορεί να προσφέρει στην κοινωνία ή να απαλύνει πληγές ή να σκαλίζει πληγές. Πληγές έρωτα πιθανόν. Το 90%. Με την κρίση, κόσμος έχετε για να ξεσκάσει. Με την κρίση τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Πιστεύω να καταφέρει η χώρα μας να βγει από αυτό το αδιέξοδο. Βέβαια είναι πάρα πολύ δύσκολο, αλλά και έχουμε πέσει όλοι πάνω στους πολιτικούς, τα ρίχνουμε τα λάθη. Μπορεί να γίναν λάθη, αλλά φταίμε και εμείς οι Έλληνες. Έχουμε κάνει πολλά λάθη και δεν ξέρω τι θα διδάξουμε στα παιδιά μας το αύριο, πώς θα φύγουμε από αυτά τα πράγματα για να βρούμε το δρόμο μας. Πιστεύω να τα καταφέρουμε, είμαστε δυνατός λαός, αρκεί να έχουμε θέληση και πιστεύω. Το μαγαζί πάντως γεμίζει. Αυτό δείχνει ότι ο κόσμος κρατάει σπίρο, το μαγαζί γεμίζει, αλλά δεν παίρνει τα χρήματα που έπαιρνε και οφείλουμε όλοι να προστατεύσουμε τον εαυτό μας πρώτα, να κατεβάσουμε τις τόνους στους οικονομικούς, για να μπορούν όλοι να παίρνουν ένα μεροκάματο. Και τιμές δηλαδή στον πελάτη. Πίσω από την πλάτη ενός καλλιτέχνη δεν είναι μόνο ο καλλιτέχνης να πάρει τα χρήματα και να φύγει, είναι άλλες 200 οικογένειες, ανάλογα με το χώρο. Αυτές οι οικογένειες περιμένουν με το στόμα ανοιχτό για να περάσουν με δύο μεροκάματα, τρία τον πολύ τη βδομάδα, να ζήσουν τις οικογένειές. Τα πράγματα δεν είναι τόσο ευχάριστα για κανέναν. Για κανέναν. Και το ψάρι βρωμάει από το κεφάλι από εμάς. Μόλις χαμηλώσουμε κι άλλο τους τόνους, πιστεύω θα πάνε καλύτερα τα πράγματα. Γνωρίστε τα κασέτορα, έτσι, τα λεφτά που παίρνετε, τα μεγάλα ονόματα. Εννοείται. Έτσι, τα έχουν ρίξει όλοι, ή υπάρχουν μερικοί. Και να μην τα έχουν ρίξει, Γιώργο μου, είναι η ώρα. Έφτασε, είναι πολύ κοντά να βάλουμε λίγο. Εγώ που λέω και εγώ δεν λέω νερό στο κρασί, τώρα λέω να βάλουμε δύο σταγόνες κρασί στο νερό μας. Δύο σταγόνες. Για να φαίνεται ότι πίνουμε. Θα μου κλείσει το σπίτι, με έχει κάνει αλήτη. Θα μου βάλει φωτιά, γι' αυτό κάτσε καλά. Θα μου κλείσει το σπίτι, με έχει κάνει αλήτη. Θα μου βάλει φωτιά, γι' αυτό κάτσε καλά. Βασίλη, πρώτη εικόνα, έχει αδυνατήσει πάρα πολύ. Είσαι δηλαδή, πρέπει να βγάλεις καινούριες φωτογραφίες. Εγώ σου το είπα και πριν. Θα προσπαθήσω. Πόσα κιλά έχεις χάσει? 22. 22 κιλά. Ναι. Κάνω μια προσπάθεια, γιατί ξέφυγα πολύ τελευταία. Ξέφυγες γιατί το χάρηκες ή ήρθε? Όλα μου τα χρόνια καταπιεζόμουν. Τα τελευταία 7-8 χρόνια το έχω ρίξει λίγο έξω στα τσίπουρα και ξέφυγα. Ναι, αλλά τώρα επειδή... Εντάξει, δεν είσαι μόνο. Στο αμύρε, παιδί, με έχει φτάσει στο αμύρε. Εγώ θέλω, ξέρεις, η δίαιτα του Βασίλη Καρά να μας πει, παιδί μου. Α, αλήθεια, ναι. Και θα σου πω γιατί μετά γιατί αδυνάτησες. Πες μου τη δίαιτά σου, εσύ. Εγώ ξέρω ποιος είναι ο λόγος. Ποιος είναι ο λόγος? Ναι, ξέρω. Λες τώρα θα βγαίνω με την Έλικο Κίνου και... Πάμε λαμπερός, θα... να σου πω. Ανταγωνιστικό. Και αυτό μετράει στη δουλειά μας. Πες ότι μετράει, βέβαια. Εντάξει. Εντάξει, είχα ξεφύγει αρκετά. Κάνω μια προσπάθεια. Σύντομα τα καταφέρω να τα κρατήσω, γιατί είναι δύσκολο να τα κρατήσει. Για με διατροφή. Ναι. Διατροφή. Πώς τα πάντα και από λίγο. Αντάξει, αυτό είναι το καλύτερο. Αυτό κάνω και εγώ. Λίγο και από τα για πολύ.
Με την Έλλη συνεργασία τώρα... Με την Έλλη δεν είναι η πρώτη φορά, είναι η τρίτη φορά. Είναι η τρίτη φορά, ακριβώς. Άψογες όλα της. Εντάξει, είναι καλλιτέχνης. Σέβεται, δουλεύει σκληρά. Εντάξει, αυτή τη χρονική στιγμή είναι στο επίκεντρο της επικαιρότητας. Και να μην είναι αυτή της επικαιρότητας, Σπύρο. Όταν είναι συνεργάσιμος και δίνει αυτά την ψυχή που λάτε πάνω στην πίστα, νομίζω ότι φαίνεται το εισπράττει. Στις κουβέντες που λέτε μεταξύ σας, τι ενοχλεί το γεγονός ότι όλα ασχολούνται με την προσωπική της ζωή, από το διαζύγιο που είναι μια ανθρώπινη στιγμή που μπορεί να... Μπορεί να τους αρέσει. Το διαζύγιο ή ο μπόγρης. Τώρα κοίταξε, εγώ δεν μπορώ να κρίνω την προσωπική ζωή του καθενός, αλλά για να εκθέτεσαι, για να εκείδεσαι στο... Ναι. Σε ευρύ κοινό πάνε το έτσι, εντάξει, εγώ δεν θα μπορούσα να το κάνω αυτό, γιατί δεν μου πάει. Αντέχει όμως η ίδια. Μια χαρά και χαρούμενη είναι και... Δουλεύεις και... εσύ χαρούμενη. Πώς θα σου πω, φαίνεται ότι έχει αλλάξει η συμπεριφορά της, παιδί. Την έρω, τα σέρνες. Τα ξέρει προσωπικά αυτή. Αυτή η ιστορία με τη δημοσιότητα, τα περιοδικά, την τηλεόραση, την προσωπική ζωή, έχεις υποστήσει, Βασίλη, τέτοια πίεση? Όχι, ποτέ μου εγώ δεν έχω φτάσει σε αυτά τα πράγματα. Πιστεύεις ότι εξαρτάται από εμάς η πίεση των δημοσιογράφων? Το 99% ναι. Από εμάς. Το να θέλουμε να δημοσιοποιήσουμε ορισμένα πράγματα, εύκολο είναι. Είναι ένας τρόπος όμως να είσαι... Το να το κρύψουμε δεν μπορούμε εμείς οι καλλιτέχνες. Αυτό είναι το άσχημο. Ναι, αυτό το δύσκολο. Δηλαδή? Ναι, μπορείς να κρύψεις ό,τι ώρα θέλεις στα κανάλια και στις εφημερίδες και στα περιοδικά, αλλά το να το κρύψεις είναι δύσκολο. Ναι, γιατί μπορεί να δώσει υλικό στους δημοσιογράφους, στους παπαράτσι. Αλλά μπορεί και να μην θες να δώσει υλικό και να σε βρουν αυτοί. Είναι και αυτό. Αλλά δεν προκαλείς, δεν προκαλείς κιόλας. Δεν είσαι και πρώτος. Και όταν δεν πουλάς, δεν ασχολούνται μαζί σου. Το καλό είναι να πουλάς με μέτρο ό,τι έχεις στη ζωή σου. Και πιστεύω ότι και ο καλλιτέχνης έχει προσωπική ζωή και δεν πρέπει να εκδίδεται όλα τα πράγματα στο γυαλί ή οπουδήποτε άλλο, ρε παιδί μου. Δηλαδή, παράδειγμα, είπαμε και. Δηλαδή, να ζει όπως ένας απλός άνθρωπος και όταν κάνει τη δουλειά του να είναι αυτός που είναι. Απλά, Βασίλη, μπορεί να επιβιώσει με ένας καλλιτέχνης που δεν πουλάει κομμάτια της προσωπικής του ζωής. Γιώργο, να κάνει αυτά που πρέπει να κάνει ένας καλλιτέχνης. Όχι να περνάει το μέτρο του μεγιστού. Περνάνε το μέτρο κάποιοι, δηλαδή. Μην με βάζεις να κρίνω στην άλλη. Αυτό είναι κατά πόσο θέλει ο καλλιτέχνης, είπαμε, να εκδίδεται σε γυαλί ή οπουδήποτε αλλού. Νομίζω ότι όταν κάνεις μετρημένες κινήσεις και αργά βήματα, πάντα περπατάς και πάντα εξεταφάς, πάντα ζεις, πάντα σε σέβονται, πάντα σε εκτιμούνε. Το να γίνεις μαϊντανός τώρα κάθε φορά, ξέρω, δεν το βλέπω και πολύ. Ίσως να είμαι εγώ αυτός που τα βλέπω έτσι. Εντάξει, άλλοι θέλουν μέσα ένα χρόνο να γίνουν μεγάλοι. Δεν γίνονται, σβήνεις, αμέσως τελειώνει η ιστορία σου. Για να έχει διάρκεια δεν πρέπει να εκτίθεσαι συνέχεια. Έτσι θέλω να πιστεύω. Εμείς πήραμε... Για να το λέει ένας άνθρωπος που είναι από το 69 στην πίστα και δεν του φαίνεται και καθόλου, έτσι, πώς έτσι, δεν πρώτο από το 69, Γιατί να μην το πεις. 41 χρόνια, 82. Τίποτα δεν κρύβεται. Νύχτα ξελογιάστρα, νύχτα όμορφη. Ένα άλλο ζευγάρι που είναι έτσι στην επικαιρότητα είναι ο Μιχάλης ο Χατζηγιάννης με την πολύ όμορφη ηθοποιό και παρουσιάστρια την Ζέτα Μακρυπούλια. Και σε αυτούς έχουμε πέσει πάνω. Αλλά κάποια στιγμή το ίδιο το ζευγάρι, τα ίδια τα παιδιά, άρχισαν να δίνουν υλικό. Δηλαδή αποφάσισαν να μιλήσουν δημόσια για αυτό που ζουν, το πολύ όμορφο. Εγώ εκτός από το αν περνάω καλά με την οικογένεια μου, έχει. Κοίταξε, είμαι περίπου 40 χρόνια με την γυναίκα μου. Είναι δύσκολο να είσαι να δουλεύεις τη νύχτα. Όχι τώρα, τώρα είναι πανέμορφα και πανεύκολα. Να περάσεις τα χρόνια της κατοχής που λέμε εμείς από τα σκυλάδικα, τα καρβουνάδικα για να φτάσεις σήμερα στα ιατρία. Ιατρία τα λέω αυτά τώρα που δουλεύουν. Με αυτά που περάσαμε και να κρατήσεις οικογένεια. Αλλά ένα μεγάλο μέρος πρέπει να πενεύουμε τους ανθρώπους που έχουμε δίπλα μας, να τους επαινούμε. Που αντέξανε σε όλα αυτά τα πράγματα που περάσανε δίπλα μας. Λοιπόν, τα σημερινά ζευγάρια, πάλι δεν με επιτρέπετε να τα κρίνω, αλλά θα πω μόνο δύο λόγια, ότι εντάξει, το να βγούμε τώρα στο γυαλί και να λέμε τον αγαπάω και με αγαπάει και τα λοιπά, είναι καλό. Καλύτερα να τα λένε οι δημοσιογράφοι όμως για σένα, παρά εσύ να ασχολείσαι μαζί του. Να τους δίνεις τροφή, γιατί δίνοντας τροφή την επόμενη μέρα να πεις κάτι άλλο. Δηλαδή τώρα βγαίνει κάποιος ή κάποια και λέει είμαι έγκυος.
τριών ημερών είναι και βγήκε το φωνάζει. Κάτσε βρε κορίτσι μου να δεις το παιδί πρώτα και μετά το λες στον κόσμο. Για να πάρεις τα πάνω στη δουλειά σου υπάρχουν άλλοι δρόμοι και πολύ πιο ωραίοι δρόμοι για να πάρεις τα πάνω στη δουλειά σου. Τηλεφώνησέ μου, ίσως νιώθω έτσι κι εγώ. Τηλεφώνησέ μου, ίσως να μας βγει σε καλό. Τι είναι καρτούρα τελικά και πώς θα την αντιμετωπίζετε? Μπορείς να μας δώσεις δύο συμβουλές, σε παρακαλώ. Καψούρα, βάζεις δύο ποτάκια, βάζεις και την καψούρα δίπλα σου και ακούσε ότι γουστάρεις. Και άμα το... Αυτό δεν είναι δίπλα σου το θέμα. Τι γίνεται τότε? Ενοικιάζεις. Δηλαδή λες πάνω απ' όλα να περάς καλά. Όχι, η καψούρα είναι πόνος. Είναι μαρτύριο καμιά φορά, έτσι. Δεν είναι μόνο χάχα και μουχαγά. Καψούρα είναι καμιά φορά και πόνος. Και στέρηση. Ξέρεις, κάνουμε ολόκληρες εκπομπές, συζητάμε ειδικούς για την απιστία. Πώς θα την προσπαθεί. Εδώ είμαι ειδικός, εσύ. Και δεν ρωτάμε τους ειδικούς. Εγώ πιστεύω ότι την καψούρα δεν την ανακάλυψε η καρδιά ακόμα. Έχει μείνει πίσω. Γιατί αυτό είναι. Απόσταμα σου. Ναι, είναι βαριά κουβέντα αυτή. Γιατί η καρδιά μας δίνει να ζούμε, να μας οδηγεί που θα πάμε. Η καψούρα δεν μπορεί να σου σε πάει αλλού. Η καρδιά λέει εδώ, ο νους λέει εδώ και η καψούρα σε πάει εκεί. Αυτό είναι η καψούρα. Αφήνεσαι στην καψούρα ή κρατάς άμυνα, τι πρέπει να κάνουμε? Αν εννοείς για μένα, ναι, για καψούρα, άμα τη δώσεις όλη και την ξοδέψεις γρήγορα, δεν θα έχεις να ζήσεις. Ναι, αλλά εμένα τι με συμβουλεύεις, Βασίλη? Κράτα λίγη εσένα. Να κρατήσω άμυνα ή να μπω στα μεταμπούνια? Θα τη δίνεις με δώσεις, αγόρι. Α. Και δεν μου λες, άμα η γυναίκα μου κάνει τσαλιμάκια και μου το παίζει δύσκολη και με ταλαιπωρεί, να κρατήσω άμυνα. Όχι, ρε, πάρει ένα αυτοκίνητο δώρο. Α. Και τελείω. Είναι η εποχή κατάλληλη. Δεν σου έπειτε! Να με τα χειρίζει σε αυτού που σε αγαπά. Σε απαγορεύει. Να υπάρχουν κάποιοι που για σένα να πονάνε. Υπάρχουν περιπτώσεις που έχεις δει είτε στο μαγαζί που έρχονται αναγνωρίσιμα πρόσωπα, επώνυμοι που λέμε, που είναι ζευγάρια και λες αυτή δεν είναι ζευγάρι, αποκλείεται σε καμία περίπτωση. Κάθε μέρα συμβαίνει αυτό. Αλλά αυτή δηλώνουν δηλαδή, δηλαδή τι είναι αυτό? Εντάξει, εμείς έχουμε δει συνήθως τόσα πολλά πράγματα, έχουμε δει και πληρωμένα ζευγάρια, παιδιά, τώρα. Πληρωμένα ζευγάρια. Το 30% έτσι είναι, τι, πληρωμένα. Δηλαδή, η σχέση είναι συμβατική. Νοικιάζουν η γυναίκα, παιδί μου, η άντρα, απλά είναι τα πράγματα. Γιατί κρυβόμαστε εμείς από το δάχτυλο? Αυτή δεν είναι η αλήθεια, δεν το ζείτε και εσείς γύρω σας? Γιατί τρέπεστε να τα λέτε όπως είναι με το όνομά της? Εντάξει, από την γωνία τα λέτε. Το 50% νοικιάζει γυναίκες και έχετε δει κάνει. Λεζάντα πλέον. Φαμώνες και άλλοι, έτσι. Εντάξει, καλά κάνουν αφού μπορούν. Λέγε ό,τι θες, λέγε. Λέγε ό,τι θες, λέγε. Λέγε ό,τι θες, λέγε. Εγώ θα σ' αγαπώ. Λέγε ό,τι θες, λέγε. Εσύ είσαι ένας επιτυχημένος επιχειρηματίας. Εγώ δηλαδή θέλω να ακούσω λύσεις που θα μπορούσε να έχεις στο μυαλό σου. Γιώργο, γιατί όλοι γκρινιάζουμε και ξέρεις. Εγώ έχω πάρα πολύ προσωπικό στις δουλειές μου. Πάρα πολύ. Προσπαθώ να μαζέψω αυτά που όλος ο κόσμος προσπαθεί να μαζέψει, βέβαια, για να μην διώξω ο κόσμος. Αλλά δυστυχώς είμαι πάρα πολύ κοντά για να συντηρήσω τις επιχειρήσεις μου. Πρέπει να διώξω ο κόσμος. Δεν βγαίνουν κανείς. Δεν υπάρχει μια φωνή βοήθειας όπως βλέπουμε από το κράτος. Δεν το κατακρίνω το κράτος μου. Φταίμε κι εμείς. Φταίμε οι Έλληνες στην άπλα και στα γούστα και στα όλα. Αυτά δεν είναι μόνο η πολιτική. Μην τα ρίχνουμε όλα. Βρήκαμε έναν πολιτικό, τον έχουμε θάψει, οποιοδήποτε είναι αυτός. Φταίμε κι εμείς. Τα τελευταία 20 χρόνια ήμασταν πολύ. Χαλαρά. Τι χαλαρά, χαλαρά. Έτσι τζίτα ήμασταν. Ακόμα τους νεκρούς αστυνομικούς. Σε τάραξε? Πριν είχαμε κάνει μια συζήτηση πριν κάνουμε την εκπομπή και σου είπα για τις μάνες των παιδιών. Τα παιδιά φύγανε ελαφρύ το χώμα τους. Είναι καταδικαστέο. Και μακάρι να μπορούσαμε να βοηθήσουμε να φέρουμε τα παιδιά πίσω, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Αλλά πιστεύω θα γίνουν χειρότερα τα πράγματα.
με αυτά που συμβαίνουν γύρω μας. Δηλαδή αυτό που λέμε άγρια κλιματικότητα, το όριο της δεν το έχουμε δει ακόμα. Δεν υπάρχει. Κοίταξε, το αυτοκίνητό μου λέει η εταιρεία που το πήρε ότι είναι πλήρη ασφάλεια. Λοιπόν, προθέσεις μου το άνοιξαν. Μου το άνοιξαν με έναν τρόπο που δεν μπορείς να φανταστείς τον τρόπο. Πώς. Με κομπιούτερ. Με κομπιούτερ. Ανέμακτα δηλαδή, χωρίς να σπάσουν. Δεν πειράξανε τίποτα. Πειράξαν τον εγκέφαλο του αυτοκινήτου. Ναι, απάξω. Δεν ξέρω πώς με μέρα. Ναι, έτσι, ηλεκτρονικά. Σου πήραν ό,τι είχες μέσα. Τι σου κλέψαν, σε κλέψαν. Αυτά που βρήκαν, ό,τι βρήκαν. Μα το αν τελείωσε. Διαβατήρια ταυτότητες και έτσι. Το σπίτι μου το κλέψαν. Δεν είμαι μοναδικός όμως. Όλη η Ελλάδα έχει αυτά τα προβλήματα. Δηλαδή έχεις υποστεί και διάρρηξη και σου, στο αυτοκίνητο και στο σπίτι. Πανελειμμένα. Δηλαδή αυτή την αίσθηση που έχει και ο μέσος πολίτης καθημερινά που μπορεί να βιώσει. Γιατί εμείς. Ναι, γιατί εμείς δηλαδή δεν είμαστε πολίτες. Άρα λοιπόν η εγκληματικότητα όπως έγινε θα ανέβει και άλλο. Τα μέτρα για να πάρουμε είναι πολύ δύσκολα. Δεν ξέρω τι γίνεται. Είχαμε πρόσφατα αυτό το περιστατικό με τον συμπαθέστατο ηθοποιό και πολύ γνωστό τον Στέλιο Ντομάινα, όπου στη γειτονιά του που επιμένει να ζει και πολύ καλά κάνει ο άνθρωπος, δέχτηκε μια βίαιη επίθεση από άλλο δάφνο. Βρε Σπύρο, από τη μία κάνεις μήνυση και από την άλλη λες δεν με ενδιαφέρει και την αποσύρεις. Ξεκίνησες να κάνεις κάτι και μετά το αναρρύθμιση. Δηλαδή είναι οι προσωπικότητες πρέπει να έχουν και ένα κύρος. Σε ενόχλησε αυτό, ε. Με ενόχλησε αυτό που έκανε αυτό το παλικάρι. Μήπως πάνω στην ταραχή του το συμβούλευσαν. Δεν ξέρω, δεν μου άρεσε ο τρόπος που το έκανε. Δηλαδή από τη μία τρέχεις και βγαίνεις στα καράδια και λες με ληστέψανε. Και από την άλλη από δεν θέλω να πάθει κακό, να το αποσύρω. Μα είναι δυνατόν τώρα. Δηλαδή τι ψάχνουμε για να βγούμε στο κανάλι. Σε παρακαλώ πολύ. Δεν μου άρεσε η συμπεριφορά τώρα. Θεωρείς ότι δεν εκμεταλλεύτηκε ένα περιστατικό ο ίδιος για να. Μα έτσι φάνηκε να περάσει μια... και δεν μου άρεσε. Ένα προφίλ άλλο. Μα δεν μου άρεσε εμένα αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω, μπορεί να είμαι παράξενος εγώ. Αλλά έχω μάθει να τα λέω με το όνομά του και θα τα λέω γιατί να κρύβουν πίσω από το δάχτυλο. Βρίσκω πολύ ενδιαφέρον το γεγονός ότι λες στα ίσα, στον κόσμο, στο κοινό, ότι δεν μ' άρεσε αυτό που έκανε ο Στέλιος Ντομάινας. Γιατί δεν έδειξε μια σταθερή επιλογή. Αυτό ακριβώς. Είμαι υπέρ κατά του περιστατικού που βίωσα. Αφού είσαι λοιπόν και δικαιολογείς τον άνθρωπο και λες να μην κάνετε τίποτα, να μην κάνετε, τι βγαίνεις και το λες. Μετά όμως βρέθηκε στο Μέγαρο Ιπατία, όπου εκεί υπάρχουν δεκάδες παράνομοι μετανάστες που διεκδικούν ένα καλύτερο πάνω. Λίγο πολύ, Σπύρο μου, το 70% είναι έχει δεχτεί επίθεση και στο σπίτι και στο αυτοκίνητο, τα φανερά είναι τα πράγματα. Αν βγαίνουν όλοι τώρα, με κλέψαν, με κάνουν, με ρημάξαν. Ας τώρα, παιδί, μας κλέψαν, τι να κάνω. Αφού είναι η αστυνομία και σου λέει, ήταν αλλοδαπή μου λένε αυτοί που ήρθαν, δεν ήταν Έλληνες. Πάντως ο Γαράς δεν το δημοσιοποίησε. Δηλαδή πρέπει να πάρει τηλέφωνο από τα κανάλια ότι με κλέψανε για το Θεό δηλαδή. Μα είναι δώρο αδώρο να αλλάξεις χαρακτήρα. Τζάπα κρατάς λογαριασμό, τζάπα σωστός με το στανιό. Η εικόνα των μεταναστών που ήταν στην Ομική και βρέθηκαν σε ένα μέγαρο. Και παραμένουν εκεί και... Αν βάλουμε την Ελλάδα κάτω, ναι. Εκτός από το ποτάμι από εδώ και κάτω, η υπόλοιπη Ελλάδα ήταν μετανάστες, είναι μετανάστες, έτσι. Από το 20, από το πιο μπροστά, από το 1870 και τόσο, όλοι μετανάστες είναι στην Ελλάδα. Το λες και ως μισός πόντιος, ε. Ναι. Δηλαδή μας είπαν να μας σκοτώσουν, εμείς δεν πεινάσαμε όταν ήρθαν εδώ οι προγονείς μας. Λέει Έλληνες, υλογενείς όμως εσείς, τώρα είναι αλλιώς. Η παγκοσμιοποίηση αυτά έχετε παιδιά, θα δεχτούμε και άλλο κόσμο. Θα τους σκοτώσουμε. Νομίζω. Ας δούμε την άκρη με την Ευρωπαϊκή Ένωση να βοηθήσει τους ανθρώπους. Είσαι υπέρ του να διευθετηθεί γρήγορα το θέμα και όσοι οι μετανάστες δηλαδή, στη χώρα. Δεν μπορεί να διώξει άνθρωπο, ρε Σπύρο, έχει τέτοια ψυχή, να τους αναπατήσει κάτι. Εγώ θέλω τον Βασίλη Καρά την καθαρή άποψή του. Να τους αναγνωρίσουμε, να τους βάλουμε, να τους εντάξουμε στην κοινωνία τους ανθρώπους ή να κοιτάξουμε να κρατήσουμε αυτούς που χρειαζόμαστε ή κανένα. Δεν ξέρω. Ποια είναι η θέση του Βασίλη. Το κάναμε με τους Αλβάνους έτσι και δεν ήμασταν ωραίοι απέναντί τους. Θα λέμε και τα υπέρ και τα κατά. Γιατί μας κάνουν τις δουλειές μας. Έχουν προσαρμοστεί. Οι Αλβανοί ίσως την Ελλάδα την κρατήσανε, κανένας Έλληνας δεν δούλευε. Θα τα λέμε τα πράγματα. Έτσι, ήρθε η δεύτερη παρτίδα τώρα των ανθρώπων αυτών με πολλά προβλήματα. Κανείς δεν ξέρει τα προβλήματά τους. Και μερικοί φωνάζουμε στον δρόμο να τους διώξουμε, να τους κάνουμε γιατί δεν έχουμε να φάμε. Δεν είμαστε μόνοι μας. Μας στηρίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση, μας βοηθάει να δίνουμε χρήματα. Ας λένε την αλήθεια, πόσα χρήματα έχονται για αυτούς τους ανθρώπους. Και δεν τα λένε. Και πού πάνε. Και πού πάνε. Σε μου κουό περίεργες. Έτσι. Ή όταν χρειαζόμαστε ένα Πακιστανό τον παίρνουμε στο σκάφος μας. Και άλλον ένα να παίξω για να περνάμε καλά. Και αν είναι και είτε είναι αγοράκι είτε είναι κοντσάκι. Δεν γνωρίζω από αυτά. Ξέρεις Βασίλη, σύμφωνα με τις στατιστικές έρευνες,
που διαχειριζόμαστε εμείς οι δημοσιογράφοι, λόγω της σχετικής φοβίας που υπάρχει και της εγκληματικότητας, πολλοί Έλληνες, είτε να γνωρίζουν πρόσωπο είτε όχι, οπλοφορούν, ψάχνουν να βρουν ένα όπλο, είτε παράνομα στην κατοχή τους, είτε νόμιμα, είτε χρησιμοποιούν μια καραμπίνα με άδεια κυνηγητική και τη νιώθουν ανασφαλής, ακόμα και στην Αθήνα. Γιατί δεν κάνετε μια έρευνα να δείτε. Εσύ έχεις νιώσει ποτέ έτσι αυτή την ανάγκη? Να πάρω όπλο μαζί μου. Ειλικρινά περνάει από το μυαλό μου καμιά φορά. Αλλά από τη δεύτερη σκέφτομαι ότι επειδή είμαι πολύ χοντρόπετσος, αν το τραβήξω θα το τραβήξω. Και έτσι καλύτερα να μην έχω. Αυτό που λένε κριτική, ή θα μπλέξεις. Ναι. Ή θα... Οπότε ή δεν κάνω για όπλο. Εγώ να ρωτήσω κάτι καλλιτεχνικά, ναι, γιατί με ενδιαφέρει. Μετά από τόσα χρόνια, Βασίλη, εσύ ποια τραγούδια σου τα ευγνωμονείς? Δηλαδή λες, εκείνο το τραγούδι, ρε παιδί μου, με στήριξε, τα αγάπησα, με βοήθησε. Ένα δηλαδή που θα θες να στιγμούνται, ρε παιδί μου, μετά από 30 χρόνια. Μακάρι να μην ξεχάσω. Πάρα πολλά τι άλλο. Σε ενδιαφέρει αυτό η στεροφημία, Ποιον δεν ενδιαφέρει η στεροφημία? Μερικοί δεν έχουν χρόνο να πολλά τα ξενύχτια, βρε γάμο. Και αυτό το καταλαβαίνεις όσο μεγαλώνεις, έτσι, προσπαθείς. Αυτό που είπα προηγουμένως, να κρατήσεις τον τοίχο εκεί που είναι. Ναι. Να μην χάσεις πόντο. Δηλαδή, όσο και να είναι, ξέρω εγώ, εγωιστικό, είναι αληθινό όμως. Λες, έχτισα αυτό το πράγμα, να το κρατήσω. Δεν θέλω να πάω. Πού να πάω? Μια χαρά είμαι εδώ που είμαι. Να πάμε λίγο την τηλεόραση, τα τηλεοπτικά λίγο, να μάθουμε. Βλέπει τηλεόραση. Λάκη Λαζόπουλο. Απίστευτος είναι ο Λάκης. Σου αρέσει? Απίστευτος. Είναι πολύ μεγάλος καλλιτέχνης. Θεωρείς ότι η άποψή του, το μυστικό της επιτυχίας του Λάκη, όπως το αντιλαμβάνεσαι... Είναι ο Έλληνας που ντρεπόμαστε να πούμε ποιοι είμαστε. Είναι ο καθρέφτης μας ο Λάκης. Τα Καρντάσια σου, Θεσσαλονίκη, η Αρβίλα. Η Ράδιο Αρβίλα. Να χαρά, παιδιά. Πρώτα. Βασίλη, θα μας μιλήσει λίγα για το θέατρο εδώ. Το θέατρο είναι ένας θέατρο χώρος... Θέατρο των Ονειρών είναι, τι είναι? Ένας χώρος που τον αγάπησα και είμαι για τρίτη χρονιά εδώ. Και θα συνεχίσω να είμαι. Μου αρέσει αυτός ο χώρος, έτσι. Μου θυμίζει κάτι από τα παλιά και κάτι από τα καινούργια. Είναι ένας ενδιάμεσος χώρος. Η ομάδα? Είναι απλώς. Η ομάδα είναι καταπληκτική. Τα παιδιά είναι πολύ καλά. Αγωνίζονται και αυτοί σαν και εμάς. Ποιες μέρες είμαστε? Πέμπτη, Παρασκευή, Σαββάτου. Πιστεύω να τα καταφέρουμε. Και ο Θεός είναι μεγάλος. Ενωμένο είμαι εγώ. Παπά μας σε αγγέχω. Παπά μας αγαπώ. Και σε κόπο σε κόπο. Όλα μας τα χέρια να ανοίξεις. Όλα μας τα χέρια να ανοίξεις. Μια άλλα ζαλιά ο ήλιος. Σε πιάνει με πιάνει.